τρέλα των ανθρώπων ανεβαίνει και πάλι. Τους κοιτάς και νομίζεις δεν έχουν κεφάλι. Τα κράτη του τρόμου με κραυγές απειλούνε, του ολέθρου τις βόμβες να ρίξουν ζητούνε. Στον ύπνο φωνάζουν και ρηγούν οι ανθρώποι, με φιάλτες ουρλιάζουν και αναδυμένουν. Αλλά ζωνία παντού, χαθήκαν οι τρόποι, και στον ουράνιο θόλο μανιτάρια ανεβαίνουν. Ανατριχιάζει το δέρμα από κέρας μπουρλιάζει, το κόκκινο μπουτόν ο δαίμον πιέζει. Κιτρινίσανε τα νέφη και πέφτει σαν γρέζι, οξύ και σταγόνες που πληγώνουν και καίνε. Μανιτάρια ανεβαίνουν με οξύ στον πλανήτη, ραδιενέργεια ρένει και πλημμυρίζει τον κόσμο. Με υπέρτατο τρόμο, ρίγος και φρίκη, ρόγχος θανάτου έχει γεμίσει τις ψυχές των νεκρών ανθρώπων. Κλειδαμπαρώνουν τα φέρετρα σπίτια, μα το οξύ καίει και λιώνει τη φύση. Μαύρο άτι με μαύρο αναβάτη, χάος σκορπά και κρύβει το φως μου. Ίχνη με μας τα πάντα αφήνει, και είναι η χαρά του το αίμα του κόσμου. Τι σου είναι λοιπόν η ανθρωπότης, λίγα χρόνια ειρήνης μόλις αρχίζει. Ένας ηλίθιος θα δίνει το σήμα, κάποιος διάβολος μας κεντρίζει. Να γίνουμε και πάλι Χιροσίμα. Πιάνουν το λάθος και η βλακεία τίνος, πάλι θα πούμε με αυρότητα ποιος είναι ο άνθρωπος και ποιο το κτήνος. Λίγο πριν σβήσει η ανθρωπότητα, μέσα σε μέρες οδύνης και τρόμου, στον αιώνα του μίσους και του ατόμου. Μέσα σε μέρες πολέμου και τρόμου, στον αιώνα του μίσους και του ατόμου.